Τίποτα δεν είναι σταθερό. Από τη μία μέρα στην άλλη αλλάζουν συνέχεια. Αυτό. Ανησυχώ για το μέλλον των παιδιών που δεν έχουν δουλειά, για την ανεργία που υπάρχει, για το μνημόνιο που νομίζω ότι είναι πολύ δυσβάσταχτα τα μέτρα. Όλα αυτά. Δεν είμαι αισιόδοξη. Σαφώς και δεν είμαι. Δεν είναι ότι το καλύτερο, αλλά τη στιγμή που δεν συμμορφωνόμαστε, τη στιγμή που δεν κάνουμε τις αλλαγές που πρέπει να κάνουμε για την κοινωνία μας, κάποιοι θα πρέπει να μας πιέσουν να υποχρεωθούμε να τις κάνουμε. Δεν νομίζω θα προχωρήσει, δεν υπάρχει δυνατότητα να προχωρήσει. Μένει και ο κόσμος λεφτά, πώς θα προχωρήσει. Δεν... Πιστεύω θα φρακάρουν. Σε 1-2 μήνες θα αρχίσουν πάλι να αντιμετωπίζουν την πραγματικότητα. Δηλαδή, δεν... Πιστεύω ότι μας είπε ψέματα αυτή η κυβέρνηση.